Λοιπόν, ας δούμε από τι είναι φτιαγμένη η ίδια η ζωή. Σκεφτήκατε ποτέ ποια είναι η βασική συνταγή της? Γιατί ξέρετε, κάθε ζωντανός οργανισμός, από το πιο μικροσκοπικό μικρόβιο μέχρι τη γιγάντια γαλάζια φάλαινα, είναι φτιαγμένος από ένα εκπληκτικά απλό σετ μοριακών συστατικών. Πάμε λοιπόν να αποκωδικοποιήσουμε μαζί αυτά τα υλικά. Και εδώ είναι που τα πράγματα γίνονται πραγματικά ενδιαφέροντα. Αυτό το γράφημα αποκαλύπτει κάτι απίστευτο. Τόσο τα άβια αντικείμενα, σαν τους βράχους, όσο και εμείς, οι ζωντανοί οργανισμοί, είμαστε δομημένοι από τα ίδια ακριβώς 92 χημικά στοιχεία που υπάρχουν στη φύση. Η τεράστια διαφορά όμως βρίσκεται στις αναλογίες. Ο φλοιός της γης, για παράδειγμα, είναι γεμάτος πυρίτιο. Στο ανθρώπινο σώμα, εκεί κυριαρχεί ο άνθρακας. Χρησιμοποιούμε τα ίδια υλικά του σύμπαντος, αλλά η δική μας συνταγή είναι εντελώς διαφορετική. Και το ακόμα πιο εντυπωσιακό, από όλα αυτά τα στοιχεία, στην πραγματικότητα μόνο 4 κάνουν όλη τη βαριά δουλειά. Ναι, μόνο 4. Άνθρακας, υδρογόνο, οξυγόνο και άζωτο. Φανταστείτε, αυτά και μόνο αποτελούν το απίστευτο 96% της μάζας κάθε ζωντανού πλάσματος. Είναι χωρίς καμία αμφιβολία οι απόλυτοι πρωταγωνιστές στη χημεία της ζωής. Λοιπόν, ας περάσουμε στο πρώτο και θα έλεγα το πιο κρίσιμο συστατικό της συνταγής μας. Μια ανόργανη ένωση που στην ουσία θέτει τις βάσεις για όλα τα υπόλοιπα που θα ακολουθήσουν. Κοιτάξτε αυτόν τον αριθμό, 70%. Ένας απλός αριθμός έτσι, και όμως η σημασία του είναι κολοσιαία. Περίπου το 70% του ανθρώπινου σώματος δεν είναι τίποτα άλλο από νερό. Καλύπτει πάνω από το 70% του πλανήτη μας και την ίδια στιγμή αποτελεί το 70% της ύπαρξής μας. Νομίζω αυτό και μόνο αρκεί για να καταλάβουμε πόσο θεμελιώδες είναι. Καλά όλα αυτά, αλλά γιατί είναι τόσο σημαντικό? Τι το κάνει τόσο ξεχωριστό? Εδώ κρύβεται το μυστικό, η μοναδική του ιδιότητα να διαλύει σχεδόν τα πάντα. Στην ουσία, το νερό δημιουργεί μια υγρή σκηνή θεάτρου όπου οι μοριακοί ηθοποιοί μπορούν να συναντηθούν, να κινηθούν ελεύθερα και, φυσικά, να αντιδράσουν μεταξύ τους. Χωρίς αυτή τη σκηνή, το έργο της ζωής απλά δεν θα μπορούσε ποτέ να παιχτεί. Με απλά λόγια λοιπόν, το νερό είναι το μέσο όπου γίνονται όλες οι αντιδράσεις μέσα στο πιο μικρό μας κύτταρο. Είναι ο μεταφορείας που ταξιδεύει τις ουσίες σε κάθε γωνιά του σώματός μας. Και σε πλανητική κλίμακα είναι ο μηχανισμός του κύκλου του νερού που επιτρέπει στη ζωή να ενθεί παντού. Η δράση του είναι ζωτική, από το μικροσκοπικό μέχρι το παγκόσμιο. Και τώρα που το σκηνικό είναι έτοιμο, ήρθε η ώρα για τους μεγάλους πρωταγωνιστές, τις οργανικές ενώσεις. Ας ξεκινήσουμε με τα μόρια που μας δίνουν την ενέργεια για να κινηθούμε και ταυτόχρονα τα υλικά για να χτίσουμε το σώμα μας. Η λογική πίσω από τους υδατάνθρακες θυμίζει έντονα γραμμή συναρμολόγησης σε εργοστάσιο. Παίρνουμε μια βασική μονάδα, ένα τουβλάκι, ας πούμε σαν τη γλυκόζη, μετά αρχίζουμε να ενώνουμε αυτά τα τουβλάκια το ένα μετά το άλλο, σαν βαγόνια σε τρένο. Και το αποτέλεσμα, μια μακριά σύνθετη αλυσίδα, ένας πολυσαχαρίτης. Αυτή η αλυσίδα μπορεί να λειτουργήσει είτε ως άμεσο καύσιμο, όπως το άμυλο, είτε ως ένα πολύ ανθεκτικό δομικό υλικό, όπως η κυταρίνη στα φυτά. Και αν βάλουμε τους υδατάνθρακες δίπλα-δίπλα με τα λιπίδια, η σύγκριση είναι πραγματικά αποκαλυπτική. Και τα δύο δίνουν ενέργεια, σωστά. Αλλά οι υδατάνθρακες είναι το γρήγορο καύσιμο, η ενέργεια της στιγμής. Τα λιπίδια, από την άλλη, είναι οι στρατηγικές μας αποθήκες ενέργειας για το μέλλον. Και τι αποθήκες? Απελευθερώνουν διπλάσια ενέργεια σε σχέση με τους υδατάνθρακες. Είναι μια πολύ πιο συμπυκνωμένη μορφή καυσίμου. Εντάξει, είδαμε τα καύσιμα και τα δομικά υλικά. Πάμε τώρα σε αυτούς που κάνουν τη δουλειά. Και φυσικά σε αυτούς που κρατούν τα αρχικά σχέδια για τα πάντα. Πάμε στις πρωτεΐνες. Κάθε πρωτεΐνη, όσο πολύπλοκη, όσο τεράστια κι αν φαίνεται, χτίζεται από τις ίδιες, απλές, θεμελιώδεις μονάδες. Αυτά τα τουβλάκια ονομάζονται αμινοξέα. Είναι τα δομικά υλικά για κυριολεκτικά κάθε πρωτεϊνική κατασκευή μέσα μας. Και ξέρετε, υπάρχει μια φανταστική αναλογία που το περιγράφει τέλεια. Όπως τα 24 γράμματα του αλφαβήτου δημιουργούν χιλιάδες λέξεις, 20 διαφορετικά αμινοξέα συνδυάζονται για να δημιουργήσουν χιλιάδες διαφορετικές πρωτεΐνες. Είναι απίστευτο, έτσι δεν είναι? Η φύση, με έναν εξίσου εκπληκτικό τρόπο, χρησιμοποιεί μόνο 20 τύπους αμινοξέων για να κατασκευάσει τις αμέτρητες πρωτεΐνες που εκτελούν όλες τις λειτουργίες της ζωής. Μια ασύλληπτη πολυπλοκότητα που γεννιέται από την απόλυτη απλότητα.
Ακριβώς. Αν οι υδατάνθρακες είναι το καύσιμο, τότε οι πρωτεΐνες είναι οι μηχανές. Είναι οι εκτελεστές, οι εργάτες του κυτάρου. Είναι αυτές που χτίζουν τις δομές μας, όπως τους μύες και τα μαλλιά. Είναι αυτές που δρούν ως ένζημα, επιταχύνοντας τις χημικές αντιδράσεις κατά εκατομμύρια φορές. Με λίγα λόγια, οι πρωτεΐνες είναι αυτές που κάνουν όλη τη δουλειά. Και φτάνουμε στο μεγάλο φινάλε. Στην τελευταία και ίσως σπουδαιότερη κατηγορία μορίων, σε αυτά που περιέχουν το ίδιο το σχέδιο της ζωής, τις οδηγίες κατασκευής και λειτουργίας για κάθε οργανισμό, τα νουκλεϊκά οξέα. Εδώ έχουμε δύο βασικούς παίκτες. Από τη μία το DNA. Σκεφτείτε το σαν την κεντρική βιβλιοθήκη, το τεράστιο αρχείο που περιέχει όλες τις κληρονομικές πληροφορίες. Και από την άλλη έχουμε το RNA. Το RNA είναι αυτό που πηγαίνει στη βιβλιοθήκη, διαβάζει μια συγκεκριμένη οδηγία από το DNA και τη μεταφέρει στο εργαστήριο του κυτάρου για να γίνει πράξη. Το ένα είναι το αρχείο, το άλλο ο εκτελεστής. Και μαντέψτε, η λογική είναι πάλι η ίδια που είδαμε και πριν. Και εδώ έχουμε τεράστιες αλυσίδες χτισμένες από απλές επαναλαμβανόμενες μονάδες. Αυτές οι μονάδες ονομάζονται νουκλεοτίδια, ενώνονται η μία με την άλλη και σχηματίζουν τις γιγάντιες αλυσίδες πληροφοριών που είναι το DNA και το RNA. Ας κάνουμε λοιπόν ένα βήμα πίσω για να θαυμάσουμε τη μεγάλη εικόνα. Νερό, υδατάνθρακες, λιπίδια, πρωτεΐνες και νουκλεϊκά οξέα. Όταν όλα αυτά τα συστατικά συνδυάζονται, το αποτέλεσμα δεν είναι απλά μια συλλογή από χημικές ενώσεις. Είναι κάτι πολύ περισσότερο. Είναι μια ολόκληρη, τέλεια, ενορχιστρωμένη συμφωνία. Και κάπου εδώ μένει κανείς με μια πραγματική απορία. Ένα τεράστιο, βαθύ ερώτημα. Πώς γίνεται, πώς είναι δυνατόν, από μια χούφτα απλά μόρια, που ακολουθούν τους ίδιους βασικούς χημικούς νόμους, που ακολουθεί και μια άψυχη πέτρα, να γεννιέται όλη αυτή η ασύλληπτη, η εκθαμβωτική πολυπλοκότητα της ζωής? Αυτή είναι η πραγματική μαγεία της βιοχημίας. Η συμφωνία των μοριών που τελικά συνθέτει το τραγούδι της ίδιας μας της ύπαρξης.